Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Ναι, σήμερα δεν σας πήρε για αυτό το λόγο ότι έγινε η ζημιά αυτή. Να. Κοιτάξτε. Sorry μάγκες. Ναι, sorry. Εδώ πέρα δεν ξέρω ρε φίλε πώς έγινε αυτό. Ή απλώς το έκοψαν, δεν ξέρω κι εγώ ποιοι. Ή έπεσε κάπως. Όχι, σίγουρα θα το έκοψαν κάποιοι αυτό. Το κούτσουρο. Ναι, θα δείξουμε και τις κότες μου, δεν ισχύει. Έχω να κάνω ένα βίντεο με κότες. Ναι, 1000 χρόνια. Ωραία. Παιδιά, τι θα κάνουμε εδώ. Ωραία παιδιά, εδώ βλέπετε τις κότες μου μετά από 2000 χρόνια. Πήρα τη σκούπα για να σκουπίσω λίγο εδώ. Όταν σταματήσω το βίντεο, ναι. Εδώ βλέπουμε, κάτσε να αφήσω εδώ πέρα τη σκούπα. Κοιτάξτε λίγο παιδιά. Θυμάστε... sorry μάγκες που λέξα. Μη τσιμπάς ρε, μη τσιμπάς. Ωραία. Δεν ξέρω για κάποιο λόγο φοβάται τη σκούπα. Χριστός και Παναγία. Ωραία παιδιά, βλέπετε και τις κόρες μου μετά από 1000 χρόνια. Μετά από 1000 χρόνια αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας βάλτε like και εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.